έχουμε και τον πρώτο καλεσμένο της πρεμιέρας, που δεν θα μπορούσε να ήταν άλλος από τον κύριο Κωνσταντίνο Κωνσταντινίδη. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλή αρχή. Σύντονο. Σύντονο, αγαπημένο σύντονο, που πραγματικά μου έλεγε και ο πρόεδρος μας ο Αλέξανδρος ο Πετρίδης πόσα καλά προσφέρει αυτός ο άνθρωπος στα ελληνικά νοικοκυριά και στο σύγχρονο επιχειρήν όταν αντιμετωπίζει κάποια συγκεκριμένα προβλήματα, όπου κύριε Κωνσταντινίδη σήμερα θα σας θέσουμε κάποια ερωτήματα μέσα από τον ίδιο τον κόσμο που μας έθεσε να σας τα θέσουμε και πάρα πολύ βασικά για να μας εξηγήσετε πώς λειτουργεί η σύγχρονη οικονομία και το τι λύσεις υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Ευχαρίστως. Να ξεκινήσουμε βέβαια και να πούμε ότι τον άνθρωπο τον βρίσκουμε στη Γλυφάδα, στα γραφεία του. Όλες οι καρτέλες περνάνε ουσιαστικά από εδώ και τηλέφωνα και τα email και ένα εξαιρετικό site που υπάρχει στο ίντερνετ. Είναι διαθέσιμοι άνθρωποι, γιατί έχουμε ξανακάνει εκπομπή με τον κύριο Κωνσταντινίδη. Δεν πάμε στον κύριο Κωνσταντινίδη μόνο όταν φτάνουμε στο χείλος του γκρεμού. Στο πρόβλημα. Πάμε και για να έχουμε την πρόληψη. Συμβουλευτικά, πάμε και λοιπόν, συμβουλευτικά όταν ξεκινάμε να κάνουμε κάτι. Μπράβο, πολύ βασικό αυτό πολύ που σωστά. λες. Αλλά εδώ τώρα θα ξεκινήσουμε με νόμους. Νόμους που πολλοί άνθρωποι τους μπερδεύουν ακόμα. Ακόμα υπάρχουν άνθρωποι, κύριε Κωνσταντινίδη, οι οποίοι το έχετε ακούσει κι εσείς, που σου λέει θέλω να μπω στο νόμο Κατσέλη. Που πολλοί δεν έχουν καταλάβει ότι έχει τελειώσει και εδώ και χρόνια. Ναι. Υπάρχουν καινούρια δεδομένα. Πολύ σωστά. Και ποια είναι αυτά τα δεδομένα, να μας εξηγήσετε για τον κόσμο που μπορεί να μην γνωρίζει ότι αυτή τη στιγμή δεν είναι εν ενεργεία ο νόμος Κατσέλη όπως υφίστατο. Τι μπορεί να κάνουν αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να υπαχθούν αυτή τη στιγμή στο νόμο Κατσέλη, αλλά θέλουν μια εξοδικαστική ρύθμιση ίσως, η λύση. Πολύ σωστά το λέτε. Ο νόμος Κατσέλη έχει καταργηθεί εδώ και πολύ καιρό. Υπάρχουν κάποιες άλλες ισχύουσες νομοθετικές διατάξεις. Έχει βγει ένας νόμος το 20, που λέγεται εξοδικαστικός μηχανισμός, που περιλαμβάνει 3 κομμάτια μέσα στον νόμο. Το πρώτο κομμάτι είναι η εξοδικαστική ρύθμιση, που μαζεύει όλες τις υποχρεώσεις δημόσιο, ασφαλιστικά ταμεία, τράπεζες. Τα κάνει μέσω μια πλατφόρμας ένα ενιαίο κομμάτι, μας βγάζει μια δόση και αποπληρώνουμε σιγά σιγά τα χρέη μας. Το δεύτερο κομμάτι είναι η δεύτερη ευκαιρία, η λεγόμενη, την οποία γίνεται ολική διαγραφή των χρεών κάτω από κάποιες ορισμένες προϋποθέσεις. Και η τρίτη είναι για επιχειρήσεις και επαγγελματίες η δικαστική ρύθμιση χρεών, όπου εφόσον είσαι επαγγελματίας ή επιχείρηση, μπορείς να στραφείς σε φυσικό δικαστή και να σου επιλύσει το πρόβλημα. Αυτό είναι το ισχύον πλαίσιο. Σε αυτό, από το 20 που ξεκίνησε, έχουμε συνέχεια βελτιώσεις, με αποκορύφωμα το τελευταίο χρόνο, όπου μειώθηκαν τα όρια ένταξης στον εξοδικαστικό μηχανισμό. Έχουμε διάφορες άλλες διαδικασίες, πάντως χάρη τα ευάλωτα, που κάποιος ευάλωτος θα μπορούσε να ενταχθεί με κάποια ευνοϊκά πλαίσια. Αυξήθηκε το όριό του, από 7.000 πήγε 14 όταν είναι ένα άτομο, και αντίστοιχα για ζευγάρια με παιδιά και όλα τα υπόλοιπα, ώστε να μπορεί να εφαρμοστεί πολύ καλύτερα ο νόμος. Και ήδη φαίνεται από τα αποτελέσματα κάθε μήνα όλο και περισσότερο εντάσσονται και πάρα πολλά χρέη έχουν μπει και έχουν ενταχθεί στη διαδικασία τη συγκεκριμένη. Η κυριότερη ερώτηση που υπάρχει πάντα είναι: μπορώ να σώσω την πρώτη κατοικία μου, Ακριβώς. έστω, να το διασφαλίσω αυτό, ότι ναι, σώνομαι. Την πρώτη κατοικία καταργήθηκε με τον νόμο Κατσέλη η προστασία της. Αυτή τη στιγμή ισχύει ότι μπορείς να ενταχθείς εφόσον έχεις κάποιες προϋποθέσεις, π.χ. να είσαι ευάλωτος, να την παραλάβει ένας φορέας κρατικός, ο οποίος θα στην νοικιάσει για 12 χρόνια, ουσιαστικά μεταβιβάζει την κατοικία σου στο φορέα, την νοικιάζει, επιδοτείς από το κράτος και στα 12 χρόνια μπορείς πλέον να την αγοράσεις στην προτινόμενη αξία την τότε. Αναγγέλθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών τον προηγούμενο μήνα ότι θα ενταχθεί στον εξοδικαστικό το εξής: μια παραπλήσια εκδοχή του νόμου Κατσέλη. Δηλαδή θα μπορείς, εφόσον πληρείς κάποιες προϋποθέσεις εισοδηματικές και περιουσιακές, να κρατήσεις το σπίτι σου, να αποπληρώσεις την αξία του σπιτιού με είτε την εμπορική αξία είτε την αξία την αντικειμενική, ανάλογα ποια είναι η μεγαλύτερη, να την αποπληρώσεις και να μείνεις στο σπίτι σου, αποποιώντας όμως όλα τα υπόλοιπα περιουσιακά σου στοιχεία. Αυτό το πλαίσιο έχει αναγγελθεί, είχε ψηφιστεί μέχρι τέλος Μαΐου, ελπίζω να έχει ξεκινήσει να λειτουργεί. Μιλάμε λοιπόν για το νόμο 4738 κάθετος 2020. Πολύ σωστά. Ο οποίος εσείς κατά τη γνώμη σας είναι ευεργετικός προς τους οφειλέτες, έτσι όπως έχει ρυθμιστεί αυτή τη στιγμή και έχει θεσπιστεί? Μάλιστα. Είναι δύο κατηγορίες ανθρώπων που
τους συμφέρει να ενταχθούν. Για κάποια χρέη και πάνω, δηλαδή αν υποθέσουμε ότι πάνω από 300.000, επειδή η δόση που βγαίνει, είπα ένα ποσό, έτσι, ανάλογα το τι δυνατότητα έχει κάποιος να αποπληρώνει τα χρέη του, έτσι, γιατί όλοι δεν είναι το ίδιο, οι δόσεις βγαίνουν υπερβολικές, κατά συνέπεια είναι άτομο να ενταχθείς σε ένα νόμο που δεν σου λύνει κανένα πρόβλημα. Για κάτω από τις 300.000 βγαίνουν κάποιες πιο ευέλικτες λύσεις. Έτσι. Επιπλέον παίζει μεγάλη σημασία τα εισοδηματικά κριτήρια που έχει κάποιος, όπως και τα περιουσιακά του στοιχεία. Ένα παράδειγμα, κάποιος με περιουσιακά στοιχεία αδυνατεί η φόρμα να του δώσει καλή λύση προτινόμενη, γιατί οι servicers ή οι τράπεζες που βγάζουν τα ακίνητα σε πληστηριασμό και κινδυνεύει, έτσι, βλέπουν ακίνητο και δεν προχωρούν σε ρυθμίσεις. Μάλιστα. Κοιτούν να πάρουν τα χρήματά τους πολύ πιο γρήγορα. Μάλιστα. Πώς μπορεί να συμβεί κάποιος ενώ έχει πραγματικά ανάγκη να απορριφθεί? Να απορριφθεί, δεν υπάρχει περίπτωση να απορριφθεί. Πράγματι, υπάρχουν στην πλατφόρμα, εντάσσονται ΕΦΚΑ, παλιό ή ΚΑΤΕΒΕ και όλα τα υπόλοιπα, και εφορία. Και οι τράπεζες, πιστωτικά ιδρύματα. Λοιπόν, υποχρεωτικά κάποιος παίρνει ρύθμιση στο δημόσιο, ΕΦΚΑ και εφορία. Οι τράπεζες δεν είναι υποχρεωμένες, άρα μπορεί να απορριφθεί, να μην συμμετέχουν οι τράπεζες στη ρύθμιση και να θεωρηθεί ότι απορρίφθηκαν. Μάλιστα. Πριν κλείσουμε λίγο να μιλήσουμε για το σύντονο, να μας πείτε κι εσείς τι ακριβώς προσφέρετε στον κόσμο. Το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζουμε ότι υπάρχει μια εταιρεία όπως είναι η δική σας, με αξιοπιστία και γνώση, όπως κατέχετε τόσα πολλά χρόνια και εμπειρία, για να μπορέσει πραγματικά να βοηθήσει τον κόσμο, γιατί γνωρίζω ότι είναι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό που ταλανίζεται αυτή τη στιγμή από τέτοιου είδους προβλήματα, με χρέη, με εφορία, με τράπεζες, και επειδή δεν υπάρχει πάντα και η σωστή ενημέρωση, πολλοί ακόμη μπορούν να νομίζουν ότι μπορούν να επαχθούν στον νόμο Κατσέλη. Το σύντονο, τι ακριβώς προσφέρει? Σύντονο Financial Advisor είστε εσείς και η εταιρεία σας το σύντονο. Τι ακριβώς προσφέρει στον κόσμο, όπου μπορείτε, Γιώργο μου, πρέπει να προτρέψουμε τον κόσμο να επικοινωνήσετε, και σε ποιο πλαίσιο τους βοηθάτε? Βεβαίως. Έχουμε από παλιά μία ιδέα, την οποία αντί να παρέχουμε μεμονωμένες λύσεις στον κάθε άνθρωπο, να παρέχουμε ολοκληρωμένη λύση, ώστε να μπορούμε να τον κατευθύνουμε σωστά σε όλα τα θέματα. Είτε αυτά είναι οικονομικά, είτε νομικά. Κατά συνέπεια, έχουμε μέσα στην εταιρεία μας νομικούς συμβούλους, δικηγόρους, οικονομολόγους, που μπορεί καθένας από τη δικιά του τη μεριά, ως ένα ενιαίο πλαίσιο, να λύσει το πρόβλημα του κάθε ανθρώπου. Άρα δεν είναι μόνο να τον πληροφορήσουμε αν ισχύει ο νόμος Κατσέλη, αλλά μπορούμε να του λύσουμε συνολικά το πρόβλημα. Εξατομικευμένα πλέον. Εξατομικευμένα και συνολικά. Άρα, Ανδρέα Παπαντρέου 4 Γλυφάδα, σύντονο.com, τα τηλέφωνα. Τα βλέπετε, βέβαια. Τα βλέπετε, μην χάνετε το χρόνο σας, ξέρετε πού είναι οι ειδικοί, ξέρετε πού πρέπει να απευθυνθείτε.